την άποψη επιστημονική για ένα πρόβλημα σε μια μεγάλη περιοχή του νησιού μας, όπως είναι ο οικισμός της Κεφάλου, αλλά και το Καμάρι, το οποίο είναι διαχρονικό. Είναι γνωστό ότι πάσχει το υδροβιωτικό δίκτυο της Κεφάλου, γιατί είναι πεπαλαιωμένο. Ένα μεγάλο του μέρος μετράει δεκαετίες. Δυστυχώς. Καταγράφουμε μια πραγματικότητα, ότι έχουμε έναν συνεκτικό οικισμό, όπου στο σύνολό του το υδροβιωτικό δίκτυο είναι αχαρτογράφητο, δηλαδή δεν ξέρει κανείς από πού περνάει η σωλήνα, πού καταλήγει, τι σωλήνα είναι, τι δυνατότητες έχει, πόσες ατμόσφαιρες αντέχει, πράγματα που έχουν επιληθεί σε άλλους δήμους, όπως για παράδειγμα στον Δήμο Ισκό, εδώ και δεκαετίες θα έλεγα, στον οικισμό της Κεφάλου είναι ζητήματα προς επίλυση. Είναι λοιπόν κάποια βήματα που έπρεπε να γίνουν τα προηγούμενα χρόνια, και δεν μιλώ για την προηγούμενη τριετία, για τα προηγούμενα χρόνια και τη δική σας περίοδου, και έγιναν βήματα. Έγιναν και άλλα επίσης εξίσου σημαντικά βήματα από αυτήν εδώ την Δημοτική Αρχή. Επιλύσαμε το πρόβλημα της ποιότητας του νερού. Ναι, το επιλύσαμε και αν θέλετε να το συζητήσουμε. Προέκυψε σας παρακαλώ. Είχαμε πρόβλημα, είχα πρόβλημα ή δεν είχαμε. Δεν είχε και τα δύο μαζί. Είχε πρόβλημα ποιότητας ή δεν είχε δήμαρχο. Γιατί δεν έκανε κάτι για να αλλάξει κάτι. Συγγνώμη κύριε. Θα με συγχωρείτε. Δηλαδή, μας ακούει ο κόσμος. Κύριε Πετρικέ, παράκληση να κρατήσουμε ένα επίπεδο, να μην είναι το επίπεδο. Σας παρακαλώ τώρα, μίλησε ο Μανώλης για το νερό και απαντάει ο δήμαρχος να κλείσει. Απαντάει, αλλά δηλαδή το θέμα της ποιότητας δεν ενδιαφέρει. Δεν δύο πράγματα. Είχαμε ή δεν είχαμε. Δεν υπάρχει κανένα ερώτημα. Δεν υπάρχει ερώτημα. Σε αυτό το σοβαρό που βάζει κύριε Πρόεδρε. Σας έδωσα το λόγο και είπατε μία λέξη. Μα αντί να μην μιλάνε κάποιοι, ανοίγουν και θέματα. Ορίστε. Θα μου επιτρέψετε. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πετρικέ, παρακαλώ, τουλάχιστον από εσάς, δεν περιμένω να μου πείτε να μην μιλάνε κάποιοι. Δεν λέω για εσάς. Όχι, μα ο Δήμαρχος μιλάει. Δεν έχει δικαίωμα ο Δήμαρχος να απαντήσει. Ό,τι θέλει θα πει. Λοιπόν, τι θα πει, δεν έχει. Όχι όμως κλείνει η συζήτηση εκεί και αφήνουμε και διάφορα. Γιατί εγώ στον κύριο Δήμαρχο έκανα συγκεκριμένο ερώτημα γραπτός. Αν επιτρέπετε κύριε. Όχι, δεν σας επιτρέπω. Για να το απαντήσει. Είναι η τέταρτη φορά που αφού θέλει να απαντήσει, να του βάλω ακόμα ένα ερώτημα να απαντήσει. Έχετε αντίρρηση κύριε Δήμαρχε να σας βάλω ακόμα ένα ερώτημα να απαντήσετε δημοσίως. Έστειλα ερώτημα ως διευθυντής γυμνασίου 25 Φεβρουαρίου στην επιχείρησή σας κτλ. Θα συνεχίσετε να μιλάτε. Αν το νερό είναι πόσιμο και ενέχει, δεν πήρα απάντηση. Τόσο πόσιμο. Δεν πήρα μία γραπτή διαβεβαίωση. Ότι το νερό πίνεται. Και έρχεστε εδώ την επιλογή. Ας υπογράφατε, ας βάζετε υπογραφή ότι είναι πόσιμος μαθητές. Ή δεν υπογράφατε. Τόσους μήνες. Όχι λόγια. Όχι λόγια. Και μιλάμε για μαθητές, κύριε Πρόεδρε, που είναι σημαντικό. Καταλαβαίνετε με στη σύμφωνη. Εγώ το καταλαβαίνω. Αλλά κάποιοι εδώ μέσα δεν καταλαβαίνουν ούτε τη σπουδαιότητα, ούτε ότι το θέμα δεν προσφέρεται για εκμετάλλευση. Εντάξει, δεν διαφωνούμε. Δεν διαφωνούμε. Ριζικά διαφωνούμε. Έχετε διακόψει 4 φορές χωρίς λόγο. Κύριε Δήμαρχε, κλείστε σας παρακαλώ. 4 φορές κύριε Πετρικέ. 4. 4 από την ώρα που κατεβήκε ντροπή, διακόψατε 4 φορές. Θα μιλάμε για να μιλάμε. Τότε άλλη φορά κύριε Πρόεδρε, θα κάνω χρήση του τριλέπτου, πενταλέπτου, εφταλέπτου, αφού αυτό βολεύει. Σας έδωσα το λόγο. Εντάξει, σεβάστηκα κάποια πράγματα, δεν τα ακούω για να κλείσω. Αλλά στο τέλος παίρνετε μόνο σας το λόγο. Παίρνετε μόνο σας το λόγο. Γίνεστε ο κίνσορας των πάντων. Γιατί κύριε Πρόεδρε. Βεβαίως. Μιλάει ο Δήμαρχος. Θέλει να δώσει μια απάντηση. Δηλαδή δεν πρέπει να σεβαστούμε την άποψή του. Ζήτησε το λόγο μου, το όχι όμως. Ναι, σας είπα όχι γιατί. Σας είχα δώσει το λόγο. Και είπα, τελειώστε, κλείστε κύριε Δήμαρχε. Λοιπόν, φαίνεται ότι δεν μπορούμε να συνεχθούμε. Και πριν από 10 ημέρες περίπου, υπέπεσε στην αντίληψή μας ότι υπήρχε σε ανεπάρκεια, μάλλον ήταν σε ανεπάρκεια, η υδροδότηση του οικισμού της Κεφάλου και του Κάμπου. Έγινε μια συνάντηση με δική μου πρόσκληση στα γραφεία της Δημοτικής Κοινότητας Κεφάλου πριν από 10 ακριβώς ημέρες.
Δηλαδή, μόλις μας κατέστησαν γνωστό ότι υπάρχει πρόβλημα στην Κέφαλο, την επόμενη μέρα συνεδριάσαμε. Πολιτικά στελέχη, διαπαραταξιακά, ο Δήμαρχος, οι αντιδήμαρχοι, περιβάλλοντος, ο κ. Μαραγκός, τα στελέχη της αντιπολίτευσης, επροσκλήθησαν όλοι, οι πρόεδροι του τοπικού συμβουλίου, ο νεοεκλεγής και ο απερχόμενος που επίσης θα είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλά κυρίως, γιατί αυτή την θέση και άποψη πρέπει να ακούσουμε, επιστημονικό στέλεχος της ΔΕΙΑΚ, Κυριακή βράδυ, και μας αναλύθηκε το πρόβλημα. Και τεχνική της ίδρυυσης από την Νέα Κέφαλο. Αναλύθηκε το πρόβλημα. Τότε, σε πρώτη φάση, είχε διαπιστωθεί ότι μάλλον αίτιο του προβλήματος ήταν η υψηλή πίεση στο δίκτυο. Και αποφασίστηκε αφενός μεν να τοποθετηθούν μειωτήρες και να κατέβουν οι ατμόσφαιρες, αφετέρου δε να τοποθετηθεί άμεσα ένα αντλητικό συγκρότημα στην θέση Χυσσός, ούτως ώστε να ανέβει η παροχή κατά 30%, τα 30 κυβικά ανά ώρα να γίνουν 40, για να καλύψει την ανεπάρκεια στην υδροδότηση. Αυτό έγινε άμεσα. Μετά από 2 ημέρες έγινε πράξη. Αποφασίστηκε επίσης να γίνει ένα νέο δίκτυο μήκους περίπου 500 μέτρων, δίπλα σε ένα παλαιό, προκειμένου να ενισχύσει αυτή τη διαδικασία της υδροδότησης. Έγινε και αυτό. Το πρόβλημα όμως συνέχιζε να υφίσταται. Η επιχείρηση ίδρυυσης και αποχέτευσης, με το προσωπικό της Κεφάλου, αλλά και με τη συνδρομή εξειδικευμένου προσωπικού που έχει τέτοια εμπειρία σε βλάβες από την ΚΟ, από τότε μέχρι και σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, διερευνά συνεχώς βλάβες οι οποίες δεν έχουν προσδιοριστεί και οι οποίες είναι ένα κύριο αίτιο του προβλήματος, με αποτέλεσμα να χάνονται χιλιάδες κυβικά στο υπέδαφος και να υπάρχει ανεπάρκεια στην υδροδότηση και του κάμπου και του οικισμού. Τι αποφασίστηκε λοιπόν, πλην του ενός αντιλητικού που τοποθετήθηκε μέσα σε 2 ημέρες? Να τοποθετηθούν άλλα 4 αντιλητικά συγκροτήματα που τροφοδοτούν την δεξαμενή στο Κουφόι. Η δεξαμενή στο Κουφόι τροφοδοτούσε με 7 ώρες ημερησίως και 30 κυβικά την ώρα το υδροδοτικό δίκτυο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, με τα 4 αντιλητικά συγκροτήματα, συν το ένα στην περιοχή Κυσσός, έχουμε 40 κυβικά ανά ώρα επί 24 ώρες, 960 κυβικά από την δεξαμενή Κυσσός. Έχουμε 30 κυβικά ανά ώρα επί 24 ώρες από την άλλη δεξαμενή στο Κουφόι, 720 κυβικά. 960 και 720, 9 και 716, 1700 κυβικά. Οι ανάγκες της Κεφάλου αυτή τη στιγμή είναι 1200 κυβικά. Δημιουργήσαμε μέσα σε 10 ημέρες μια υπερεπάρκεια στο νερό. Όμως, συνεχίζει να υφίσταται ένα πρόβλημα. Πού υφίσταται? Περιορισμένα, στην περιοχή της Τσιγκούρας. Γιατί εκεί εντοπίστηκε το πρόβλημα. Τι έκανε η επιχείρηση ίδρυυσης αποχέτευσης? Αφού δεν μπορεί να το ειδοποιήσει, πυκνοδομημένο τμήμα, δεν έχουν καταλάβει ακόμα τι γίνεται, έχουν στραγγαλίσει το δίκτυο απομονώνοντας περιοχές για να εξειδικεύσουν πού μπορεί να είναι η βλάβη, δεν το έχουν βρει ακόμα. Το έχουν απομονώσει, να υφίσταται δηλαδή ως πρόβλημα, δημιουργώντας νέες παράλληλες συνδέσεις για να δώσουν στην πολύπαθη περιοχή. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, 4 ή 5 ακόμα συμπατριώτες μας να μην έχουν νερό στην διάθεσή τους. Πρόβλημα που θα επιληθεί σε 1 ή 2 ημέρες